Φυσικά από τη λαμπρή τελετή μας δεν θα μπορούσε να απουσιάσει και το Mega Channel, το οποίο αποστέλει ως εκπρόσωπό του τον κύριο Καραχάλιο Εμμανουήλ, ο οποίος είναι υπεύθυνος marketing. Ευχαριστώ πολύ. Μας τιμά με την παρουσία του επίσης ο πρόεδρος του Σωματείου των Πολιτών της 4ης Λαϊκής Αγοράς Αθηνών, ο κύριος Λάζος Δημήτριος. Τον ευχαριστούμε πολύ. Μαζί μας βρίσκεται ακόμη το μέλος του Δημοτικού Συμβουλίου και υποψήφιος δήμαρχος Κορυδαλλού, ο κύριος Ιωάννης Διάκος. Σε ευχαριστούμε Γιάννη και καλή επιτυχία. Καλωσορίζουμε το πανοσυγγελότατο σεβασμιότατο Μητροπολίτη Κεσαριανής Βύρωνος και Μητού κύριο Δανιήλ, ο οποίος να ευλογήσει την πίτα μας. Παρακαλούμε να προσέλθει. Και τον κύριο Σταμάτη Μαλέλη, διευθυντή του ΣΚΑΙ. Παρακαλούμε σεβασμιότατο όπως ευλογήσετε την πίτα μας. Παρακαλούμε όπως οι κύριοι επισκέπτες περάσουν μπροστά από τη... Τιμούμε ιδιαίτερα αυτούς που μας τιμούν. Το βουλευτή των Εξάρτητων Ελλήνων κύριο Καπερνάρο. Τον ευχαριστούμε θερμά. Κάποιους φίλους όπως τον κύριο Ζήση, μη λέμε ονόματα, τον πρώην δήμαρχο κύριο Τρίγκα, τον είναι πρόεδρο του ΔΚ Κοινότητας Κουβαρά κύριο Κίτσιο Ιωάννη. Ευχαριστούμε και όλους εσάς οι οποίοι μας τιμούν με την παρουσία σας και οι οποίοι μας δίνουν το δικαίωμα να διεκδικήσουμε περισσότερα στον χώρο εργασίας μας. Ιδιαίτερη αναφορά στον κύριο Αντιπεριφερειάρχη Περιφερειακής Ενότητας Δημοτικού Τομέα Αθηνών, κύριο Παπαντονίου Κωνσταντίνο. Τον ευχαριστούμε θερμά. Τα υπόλοιπα δεν τα λέμε, παιδιά. Ευχαριστούμε από καρδιάς όλους. Σύσσωμοι. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα το σεβασμιότατο που έκανε την τιμή. Και κατόπιν τούτου θα προσφωνήσουμε και τον Άγιο, γιατί είμαστε ένας κλάδος με χιλιάδες μέλη και δεν έχουμε έναν Άγιο προστάτη. Από εδώ και στο εξής, υπάρχει δέσμευση πολλών δημάρχων, θα διοργανωθούν εμποροπανήγυρες δωρεάν, εν ώψη της τιμής του Αγίου, ο οποίος θα είναι προστάτης του κλάδου μας. Ευχαριστούμε θερμά.
Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Βασίλειον ιεράτευμα, Πατερός Ιε, Χριστόν των Θεών νικέτευε, δωρήσαστε ημίν το μέγα έλεος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, νικαία και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. ο των αιώνων ποιητής και δεσπότης, Θεέ των όλων υπερούσιε όντως, την ενιαύσιον ευλογήσον περίοδον, σώζον το ελέη σου, το απείρο ικτήρμον, πάντα στους λατρεύοντας, σοι το μόνο δεσπότη, και εκβόντας φοβολήτρωτα, εφορών πάση, το έτος χορήγησο. Ελέησον ημάς ο Θεός, καν το μέγα ελαιόν σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Δανείλ. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, κατά ξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ του ευλογηθήνε των νέων εν αυτών της Χριστότητος του Κυρίου και γενέσθε αυτών ειρηνικών και σωτηρίων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ του Προέδρου και των μελών του ενιαίου Συνδικάτου Σωματείων Υπεθρίων Εμπόρων Ελλάδος, των απεκδεχομένων των παρασούμεγαν και πλούσιων ελαιών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ο Θεός ημών, ο καιρούς και χρόνους εν τη ίδια εξουσία θέμενος, και την ζωήν ημών εις χείρας σου διακρατών, επάκουσον ημών διωμένων σου, επί τη εισόδο ημών εις των νέων ενιαυτών της Χριστότητός σου, και ευλόγησον των άρτων τούτων των προσφερόμενων εις δόξαν συν και τιμήν του εν Αγίης Πατρός ημών, Βασιλείου του Μεγάλου Αρχιεπισκόπου Καισαρίας της Καπαδοκίας. Επίβλεψαν μεγαλόδωρα εξ ουρανού Αγίου σου, και κατάπεμψαν εφ' ημάς τούστε τα δωρατάφτα ευστρεπίσαντας και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας τα ουρανίου δωρεά σου, ότι επισυλπίκαμεν το ζώντι Θεό εις τους αιώνας. Ευλόγησον τας εισόδους και εξόδους ημών, πλήθυνον εν αγαθή στην ζωή ημών, και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασία των θείων σου εντολών, ότι ουκ επαρτομόνο ζήσετε άνθρωπο. Πρεσβείες της Παναχράντου σου Μικρός, του εν Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου, και πάντως σου των Αγίων. Αμήν. Δόξα σοι ο Θεός, η ελπίσιμον Κύριε, δόξα σοι. Και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δέσποτα Αγίε ευλόγησον. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμ Αγίας αυτού Μητρός, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Θαυματουργών Αναργύρων Κοσμά και Δαμιενού, του Αγίου Ενδόξου Αποστόλου Τιμοθέου και του Αγίου Ενδόξου Μάρτυρος Αναστασίου
του Πέρσου, όν την ιεράν μνήμην επιτελούμεν, και πάντων σου των Αγίων ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Διευκόν του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Με ιδιαίτερη χαρά και προθυμία ανταποκρίθηκα στην πρόσκληση των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου του Συνδικάτου σας να προσέλθω σήμερα να ευλογήσω την πίτα και να ευχηθώ σε εσάς για τις οικογένειές σας και τις δραστηριότητές σας. Και λέγω ότι το έκανα με πολλή προθυμία, γιατί μας είστε όλοι πολύ αγαπητοί. Είστε οι άνθρωποι εκείνοι οι οποίοι κάτω από δύσκολες συνθήκες εργάζεστε για να εξασφαλίσετε τον άρτον των επιούσεων. Και η έντιμη εργασία είναι καύχημα και τιμή για εκείνον που την κάνει. Έτσι λοιπόν σας θεωρούμε κι εμείς όλους εσάς που ασκείτε αυτή την εργασία και βρίσκεστε σήμερα εδώ συγκεντρωμένοι. Και επιτρέψτε μου να προσθέσω δύο πράγματα, όπως ανηγγέλθη το συνδικάτο σας θέλει να ανακηρύξει προστάτη του Άγιο έναν νεομάρτυρα της Αγίας μας Εκκλησίας, τον Άγιον Μάρκον των Ενχείων. Θα σας διαβάσω λίγα περί αυτού για να ενημερωθείτε και να ξέρετε. Η γιορτή του είναι στις 5 Ιουνίου κάθε χρόνο. Ο Άγιος Μάρκος καταγόταν από τη Σμύρνη και ήταν πραγματευτής. Γύριζε στην Έφεσο, στη Χίο και στις περιοχές τους. Ήταν έγκαμος και κάποια στιγμή, παρακινημένος από τον αδελφό του, πήγε και καταστάθηκε στην Έφεσο. Εκεί εγνώρισε κάποια γυναίκα χριστιανή, τη Μαρία, και απατούσε τη σύζυγό του. Τον κατέδωσαν όμως στον Αγά και στη φυλακή έφαγε τόσο πολύ ξύλο, τιμωρία, ώστε κυριολεκτικά διαλύθηκαν τα πόδια του και ο Άγιος συνεχώς έψελνε και έλεγε «Κύριε, δέξε με τον αρνητή σου». Πολλοί χριστιανοί από την πρώτη μέρα που συνελήφθη και βασανιζόταν ο Άγιος άρχισαν αυστηρή νηστεία και πολλή προσευχή. Όλες οι εκκλησίες λειτουργούσαν κάθε μέρα και έψαλαν συνέχεια την παράκληση όχι μόνο στις εκκλησίες αλλά και στα σπίτια, θέλοντας να ενισχύσουν το μάρτυρα. Ο ίδιος ο Άγιος παρακαλούσε τους χριστιανούς να προσεύχονται και να μην λυπούνται γι' αυτόν. «Αύριο γίνεται ο γάμος μου», έλεγε χαρακτηριστικά, «να χαίρεστε, όχι να λυπάστε και να κλαίτε». Ο ίδιος προείδε τον θάνατό του και ζήτησε συγχώρεση από όλους τις προσευχές όλων και έστειλε τις ευχαριστίες του σε όσους τις συμπαραστάθηκαν και τα σέβη του στους ιερωμένους. Τον έβγαλαν τέλος από τη φυλακή οι Τούρκοι και δέρνοντας, σπρώχνοντας και βρίζοντας τον έφεραν στο δικαστήριο. Ήταν μαζεμένοι όλοι οι αγάδες και ο μουφτής, ο δικαστής δηλαδή. Μετά την τρίτη ομολογία του, στις 5 Ιουνίου του 1801, καταδικάστηκε στον διαξύφους θάνατο. Βγήκε από το δικαστήριο καταχαρούμενος και το πρόσωπό του έλαμπε. Και παρόλο που τα πόδια του ήταν τσακισμένα και είχε δεμένα τα χέρια, κυριολεκτικά έτρεχε στον τόπο της εκτέλεσης σαν να μην πατούσε στη γη. Γεγονός που το αντιλήφθηκαν οι φύλακες και έλεγαν μάλιστα ότι οι δαίμονες τον πήγαιναν σηκωτών στον αέρα. Τόσο πολύ αναγκάζονταν να τρέχουν μαζί του. Ο διοικητής, ο Τούρκος και οι φύλακες με τα ξύλα στα χέρια αγωνίζονταν να συγκρατήσουν το πλήθος που μαζεύονταν για να δουν την άθληση του μάρτυρα.
Όταν έφτασαν στο συνηθισμένο τόπο, ο Άγιος με χαρά γονάτισε μόνος του και είπε στο Δήμιο «Έλα, χτύπα». Ο Δήμιος από αδεξιότητα δεν κατάφερε με μια σπαθιά να τον αποκεφαλίσει και όχι μόνο αυτό, αλλά του έφυγε και το σπαθί από τα χέρια. Ο Άγιος έπεσε κάτω μαζεμένος, ακίνητος, χωρίς να ταράσσεται ή να φωνάζει. Ο Δήμιος άρπαξε το σπαθί και με πολλά και γρήγορα χτυπήματα τον αποκεφάλισε. Οι χριστιανοί δόξαζαν τον Θεό. Πολλοί έτρεξαν στις εκκλησιές όπου εξέφραζαν τη χαρά τους ψέλνοντας ύμνους μαρτυρικούς. Όλοι με ασυγκράτητη ορμή, χωρίς να υπολογίζουν χρήματα, ζητούσαν να αποκτήσουν κάτι από το μάρτυρα, χώμα βρεγμένο από το αίμα του ή κομμάτια από το ρούχο του. Το Άγιο λείψανό του ευωδίαζε και κατόρθωσαν οι χριστιανοί να το πάρουν και να το ενταφιάσουν, δίνοντας πάρα πολλά χρήματα. Από την πρώτη στιγμή της άθλησης του Αγίου Νεομάρτυρος του Μάρκου άρχισαν να γίνονται καταπληκτικά θάματα, τα οποία αναφέρονται στο συναξάρι του. Αυτόν τον Άγιο λοιπόν να τον έχετε και εσείς προστάτη σας και βοηθό σας στις δουλειές σας και στις ασχολίες σας, και ο Θεός να σας ευλογεί. Και το δεύτερο που θέλω να σας πω είναι τούτο, έτσι για να δημιουργήσω με μια θυμηδία. Εγώ υπηρέτησα ως παπάς στη Μητρόπολη Δημητριάδος, εκεί που ήταν ο Αρχιεπίσκοπος